Λένε Νατάλια Σαντάνα και είστε στο κανάλι μου. Λοιπόν, σήμερα θα πήγαμε με την οικογένειά μου για πεζοπορία. Γι' αυτό θα σας δείξω όλο αυτό το μέρος που είναι εξαιρετικό. Θα κάνουμε 3 ώρες ουσιαστικά περπάτημα, αλλά όχι και τις 3 ώρες θα κάνουμε το βίντεο. Και είμαστε με τα παιδιά της Good Time. Οπότε θέλω επίσης όταν πάτε για διακοπές που με ακούτε να